Δεν ξέρω για εσάς, αλλά τα παιδιά μου λατρεύουν τα μπέργκερ. Και παρόλο που υπάρχουν επιλογές στα έτοιμα γεύματα, εγώ προτιμώ να φτιάχνω τα δικά μου που είναι πιο οικονομικά και πιο υγιεινά. Και κάτσε μέχρι το τέλος να δεις πώς φτιάχνω και μια απίστευτα νόστιμη σως. Αυτή τη φορά προτίμησα να φτιάξω το μπιφτέκι με φασόλια μαυρομάτικα, αλλά φυσικά μπορείς να βάλεις ό,τι άλλο όσπριο θες, αφού πρώτα το βράσεις να μαλακώσει και να στραγγίξει. Το ρίχνω σε ένα πολυκόφτη μαζί με βρασμένα μπατζάρια που θα δώσουν ένα κοκκινοπό χρώμα στο κύμα. Προσθέτω και λίγες νυφάδες βρώμης για να αυξήσω τις φυτικές ίνες σε αυτό το γεύμα. Λίγο αλεύρι για όλες τις χρήσεις που βοηθάει να σφίξουν τα μπιφτέκια. Και τέλος αλάτι, πιπέρι και μπαχαρικά που αυτή τη φορά προτίμησα σκόνη κρεμμυδιού και σκόρδου και λίγο θυμάρι. Όλα μαζί τα χτυπάω μέχρι το μπατζάρι να διαλυθεί και να ενωθεί με τα υπόλοιπα υλικά και το βάζω για περίπου μισή ώρα στο ψυγείο, ώστε η βρώμη να απορροφήσει λίγο περισσότερο τα υγρά. Μπορείς να διατηρήσεις τον φυτικό αυτό κιμά για τουλάχιστον 2 με 3 ημέρες στο ψυγείο και όταν το χρειάζεσαι, απλά πλάθεις τα μπέργκερ και τα ψήνεις. Εγώ συνήθως τα κάνω στο τηγάνι γιατί βγαίνουν πιο ζουμερά. Αλλά μπορείς να τα κάνεις και στον φούρνο για περίπου 20 με 30 λεπτά, ενώ τα γυρνάς από την άλλη πλευρά στα μισά του ψησίματος. Και αυτή είναι και η κατάλληλη στιγμή να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και να δώσεις ένα like στο βίντεο αν μέχρι τώρα σου αρέσει. Για το τηγάνι, ζεσταίνεις λίγο λάδι και αφού κάψει, ρίχνεις τα μπέργκερ και ψήνεις για περίπου 4 με 5 λεπτά την κάθε πλευρά. Για πιο τραγανή επιφάνεια μπορείς να τα πασπαλίσεις και με λίγο αλεύρι. Και ενώ τα μπιφτέκια ψήνονται, ας φτιάξουμε και μια απίστευτη σως που θα ανεβάσει τα μπέργκερ σε άλλο επίπεδο. Προσθέτεις φυτική μαγιονέζα, αλλά μπορείς φυσικά να αντικαταστήσεις και με απλή αν θες, κέτσαπ και λίγη μουστάρδα απαλή. Ανακατεύεις καλά ώστε να ενωθούν όλα τα υλικά. Και το μυστικό για μια εκρηκτική γεύση είναι να προσθέσεις λίγη οξύτητα. Οπότε ψιλοκόβεις λίγα γκουράκια πίκλες και τα προσθέτεις και αυτά στη σως. Τώρα για το στήσιμο, κόβουμε χοντρές ροδέλες ντομάτας και κόκκινου κρεμμυδιού και φρυγανίζουμε το ψωμάκι. Βάζουμε στη βάση μια γεμάτη κουταλιά από τη σως, ένα φύλλο μαρουλιού, το μπιφτέκι, ένα κομμάτι τυρί, ντομάτα και κρεμμύδι και καπακώνουμε με το άλλο ψωμάκι που θα έχουμε πάλι απλώσει λίγη από τη σως. Και αν αυτό το μπέργκερ σου άρεσε, τότε μοιράσου αυτή τη συνταγή με τους φίλους και τους γνωστούς σου και δίνουμε ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα.